Από μικρός ήθελα να γίνω μαθηματικός και δεν είχα σχέση με τα διαβάσματα ούτε με την λογοτεχνία. Επίσης μεγάλωσα με την πεποίθηση ότι οι συγγραφείς είναι νεκροί, πεθαμένοι, γιατί στο σχολείο διαβάζαμε ανθρώπων κείμενα τα οποία ήταν στο βιογραφικό τους το όνομά τους και μετά χρονολογία, παύλα χρονολογία, ήταν όλοι πεθαμένοι. Οπότε ήταν μου δημιουργήθηκε αυτή η αίσθηση, ας πούμε, και δεν το είχα ψάξει και παραπάνω και περισσότερο και μεγάλωνα έτσι με αυτή την ιδέα μέσα στο κεφάλι μου. Δεν είχα ασχοληθεί ποτέ με το συγγραφιλίκι, ας πούμε. Κάποια στιγμή όταν έγινα μαθηματικός μου δόθηκαν και πολλές ευκαιρίες να ζήσω και στη μεγάλη πόλη στην Αθήνα, αλλά δεν μπορούσα να φανταστώ τη ζωή μου μακριά από το νησί, μακριά από τη θάλασσα, μακριά από τη φύση. Οπότε επέστρεψα πίσω στο νησί και άρχισα να δουλεύω ως μαθηματικός σε φροντιστήρια, αλλά είδα πολύ γρήγορα ότι δεν με γέμιζε αυτό και ήθελα άλλα πράγματα να κάνω. Και έκατσα κάτω, έβαλα το κεφάλι μου να σκεφτεί τι με ενδιαφέρει και τι θέλω, τι νιώθω και να το οργανώσω αυτό που νιώθω. Και τότε έφτιαξα το περιοδικό το Πελληναίο για να μπορώ να πηγαίνω γύρω-γύρω στοιχείο, στα βουνά, στα χωριά, σε ανθρώπους, να φωτογραφίζω, να μαθαίνω ιστορίες, να ηχογραφώ τεκμήρια, μαρτυρίες ανθρώπων. Δηλαδή πιο πολύ είδα ότι έχω μία τάση και μία κλίση προς την κοινωνική ανθρωπολογία και στην ιστορική μελέτη. Βέβαια, άμα δεν είχα σπουδάσει μαθηματικά θα ήταν όλα αυτά πιο δύσκολα. Μπορεί να μην τα είχα ανακαλύψει κιόλας, αλλά σίγουρα δεν θα τα είχα ασκήσει με τον ίδιο τρόπο που τα ασκώ και τα άσκησα μέχρι σήμερα. Η μαθηματική σκέψη και η μαθηματική λογική είναι ένα εφόδιο που είναι πολύ σημαντικό για την τέχνη. Είναι, νομίζω, πρωταρχικό εφόδιο και εργαλείο για τις τέχνες, τα μαθηματικά. Σιγά σιγά γέμιζα με ιστορίες ανθρώπων. Ξεκίνησα να τις βάζω σε μια σειρά μες στο κεφάλι μου από τότε που άρχισα να μαθαίνω και να ακούω ιστορίες από τους Χιώτες που φύγανε πρόσφυγες στη Μέση Ανατολή το 1941-42 και αυτοί οι άνθρωποι γύρισαν πίσω το 1946 και μετά από 50 χρόνια, το 96, 97, 98, άρχισα να βρίσκω εγώ κάποιους από αυτούς και να ηχογραφώ τις θύμησές τους, τις αναμνήσεις τους από την προσφυγιά. Τότε άρχισε να φτιάχνεται, να συνθέτεται μέσα μου το πρώτο μου βιβλίο, ας πούμε, το «Η Συρματένη ξεσυρματένη», χωρίς να το έχω επιδιώξει, χωρίς να γίνεται η έρευνα, χωρίς να γίνεται η έρευνα με σκοπό να γραφτεί ένα βιβλίο. Η έρευνα γινόταν επειδή είχα περιέργεια και επειδή μ' άρεσε να καταγράφω μαρτυρίες, να καταγράφω αναμνήσεις, να καταγράφω τεκμήρια. Είχα την αίσθηση τότε ότι μπορώ να διασώσω. Και είχα και ένα άγχος να διασώσω όσα μπορώ. Έγιναν λοιπόν οι Συρματένοι και έγινε μια έκδοση τότε από το περιοδικό, από το Πελληναίο, και ήταν το πρώτο βιβλίο, ας πούμε, το πρώτο αντικείμενο σε σχήμα βιβλίου που είχε το όνομά μου στο εξώφυλλο. Εκεί ένιωσα έτσι λίγο περίεργα, γιατί ήταν κάπως, υπήρχε ένας μύθος μέσα στο κεφάλι μου για τους συγγραφείς και τα βιβλία,
αλλά ακόμα δεν το είχα συνειδητοποιήσει και καλά. Μετά άρχισε να έρχεται το Millennium, αν θυμάστε, το 2000, και μπήκε στο κεφάλι μου μια ιδέα να πάω στη βιβλιοθήκη του Κοραή και να αρχίσω να ψάχνω εφημερίδες της Χίου όσο πιο παλιά μπορώ, για να δω τι έγινε μέσα στον αιώνα που φεύγει και να αρχίσω σιγά σιγά να τα δημοσιεύω στο περιοδικό μέσα στον αιώνα που έρχεται. Και έτσι δημιουργήθηκε μια νέα σειρά, μια νέα ενασχόληση, ένα καινούριο πάθος ερευνητικό, που ήταν ο δεύτερος πόλος. Ο πρώτος πόλος ήταν οι άνθρωποι και η ηχογράφηση των ιστοριών τους. Ο δεύτερος πόλος ήταν το ψάξιμο μέσα στη βιβλιοθήκη του Κοραή, στις παλιές εφημερίδες της εποχής, και άρχισα να ξεκινήσω από το 1912, αποφάσισα να ξεκινήσω από το 12 που ήταν η προσάρτηση της Χίου στον ελληνικό κράτος και η απελευθέρωσή της από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, και σιγά σιγά πήγα μέχρι το 1940 σε ένα πρώτο στάδιο, σε ένα πρώτο κεφάλαιο, ας πούμε, το οποίο περιέλαμβανε τα πρώτα 29 χρόνια της νεοελληνικής Χίου, η ιστορία της νεοελληνικής Χίου μέσα από τις εφημερίδες εποχής, η καθημερινή μικροϊστορία. Και είδα ότι με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτή με γοητεύει η καθημερινή μικροϊστορία, γιατί οι καθημερινοί άνθρωποι δημιουργούν τελικά αυτό που λέμε ιστορία μετά από κάποια χρόνια. Οπότε παρακολουθούσα την ιστορία στη γέννησή της ουσιαστικά. Και αυτές οι δύο ερευνητικές τάσεις, η τάση της αναζήτησης και καταγραφής ανθρώπων και μαρτυριών και η τάση της αναζήτησης και καταγραφής και μελέτης ιστορικών ντοκουμέντων της καθημερινότητας του παρελθόντος, οδήγησαν πολύ φυσικά, με πολύ φυσικό τρόπο, στο να γράψω λογοτεχνία. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ πριν, ότι θα γράφα λογοτεχνικά έργα, ότι θα γράφα ιστορίες. Η μελέτη των εφημερίδων της εποχής έφερε το δεύτερο έργο μου, που ήταν το 10.516 μέρες ιστορία της νεοελληνικής Χίου, που ήταν ένα ιστορικό αφήγημα ουσιαστικά, χωρισμένο σε κεφάλαια, και έλεγε την καθημερινή ιστορία της Χίου από το 1912 στο 1940. Μέσα από αυτό ανακάλυψα τον Γιώργη τον Πέτρικα, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος που είχε γίνει θρύλος στο στόμα του λαού του Χιώτικου. Αυτός το 1915 είχε κάνει ένα φωνικό πάθους και κυνηγήθηκε στα βουνά από τους χωροφύλακες. Ήταν φυγόδικος, είχε κάνει μια συμμορία, δραπέτευσε, συνελήφθη, δραπέτευσε, έφυγε στην Κωνσταντινούπολη, είχε μια πολύ δυνατή ιστορία και έγινε θρύλος, θρυλικό πρόσωπο στο στόμα του λαού, και ο θρύλος του μεταφέρθηκε για 100 χρόνια μετά, γιατί τον άκουγα ακόμα να τον λένε στα χωριά το όνομά του. Τον έλεγαν και με διάφορους τρόπους, όπως άμα ένα παιδί, ας πούμε, ήταν τζαναμπέτικο ή ήταν άτακτο, τον λέγανε Πέτρικα, το είχαν σαν παρατσούκι, σαν προσωνύμιο, για να χαρακτηρίζουν τα άτακτα παιδιά. Ή το είχαν σαν φοβέρα, για να λένε θα έρθει ο Πέτρικας να σου φάει το φαΐ σου, άμα δεν είσαι καλό παιδί κτλ. Ή θα σε πάρει ο Πέτρικας κτλ. Και αυτό με έβαλε σε μια διαδικασία να γράψω ένα ιστορικό έργο, ένα λογοτεχνικό έργο, το οποίο ήταν
ακριβώς ήταν το πρώτο μου και ήταν ακριβώς αυτό που δείχνει ότι η λογοτεχνία μου είναι επηρεασμένη από αυτούς τους δύο άξονες που σας είπα, των μαρτυριών και της μελέτης των τεκμηρίων. Γιατί το βιβλίο αυτό είναι μια μυθοπλασία πάνω στη ζωή αυτού του ανθρώπου και στην ιστορία του, από τη στιγμή που έκανε το φόνο και κυνηγήθηκε στα βουνά και όλα αυτά που είχα διαβάσει στις εφημερίδες της εποχής εκείνης, σε συνδυασμό με το σήμερα και με έναν ερευνητή που 100 χρόνια μετά ψάχνει αυτό το θρύλο και γυρίζει στα χωριά και ηχογραφεί ανθρώπους που λένε τι ξέρουν για αυτό το θρύλο. Ακριβώς λοιπόν το βιβλίο αυτό είναι η συνισταμένη των δύο ερευνητικών μου εργασιών, των δύο ερευνητικών μου ενδιαφερόντων. Όταν έγραψα τον Ανάμεσα στην Τενεκέ και κυκλοφόρησε από την Εστία, ήταν το πρώτο λογοτεχνικό έργο, είδα ότι μου άρεσε πολύ εμένα αυτή η διαδικασία και επειδή υπήρξαν και πολλοί άνθρωποι που μου στέλναν μηνύματα, που μου έλεγαν για αυτά και άρεσε σε διάφορους ανθρώπους και άνοιξε μια πολύ ωραία στη ζωή μου, ένα ωραίο κεφάλαιο επικοινωνίας με τον κόσμο, εκεί τότε σκέφτηκα αν θα μπορούσα να γράψω άλλη μια ιστορία. Αν θα μπορούσα εξ αρχής να επινοήσω και να γράψω μια ιστορία. Γιατί ό,τι είχα κάνει μέχρι στιγμής δεν ήταν αποφασισμένο εξ αρχής, είχε βγει από μόνο του ουσιαστικά. Δεν είχα... Έκανα αυτά που έκανα επειδή μ' άρεσε και επειδή ένιωθα την ανάγκη να τα κάνω και μετά αυτά όλα δημιουργούσαν και ένα έργο. Ενώ τώρα είπα, ας δω, μπορώ να κάνω μια ιστορία εξ αρχής. Και λέω μέσα μου, άμα ήσουν ένας ζωγράφος, τι θα έκανες? Θα πήγαινες σε ένα μέρος που σε εμπνέει, να κάτσεις να το βιώσεις και να το ζωγραφίσεις. Το ίδιο θα έκανες άμα ήσουν γλύπτης, άμα ήσουν κάθε καλλιτέχνης. Οπότε αυτό πρέπει να κάνεις και τώρα. Ποιο μέρος σε εμπνέει να πας να το βιώσεις και να δεις αν μπορείς να γράψεις αυτό? Και αποφάσισα να πάω στο Μερσινίδη, το μοναστήρι, που ήταν για μένα ένας χώρος έμπνευσης από τον καιρό που ήμουν μαθητής. Εκεί πήγαινα και διάβαζα για τις Πανελλήνιες, στο δασάκι, και μ' άρεσε πολύ η ατμόσφαιρα που είχε αυτό το μέρος. Ίσως έχω και μία έμφυτη έλξη προς την ασκητική ζωή, γιατί με βοηθεύει αυτό. Γι' αυτό είμαι και εδώ στο Ροδόνα, μέσα σε μια κατάσταση πιο μακριά από τον κόσμο. Και πήγα εκεί στο Μερσινίδη, βίωσα για 3-4 μήνες την ατμόσφαιρα, τους ανθρώπους που επισκέπτονταν τη Μονή, τον μοναχό που ζούσε εκεί, τα σκυλάκια του, τα γατάκια του, όλα αυτά, τα ζώα του. Και όταν ήρθε η στιγμή και είχα γεμίσει από εικόνες, συναισθήματα, λέξεις, ιστορίες, έγραψα τη δεξιά τσέπη του Ράσου και αυτό ήταν το σημείο που άλλαξε τα πάντα. Οι νεότεροι έφυγαν, οι γέροι αναπαυτήκανε. Μόνο εγώ απόμεινα. Εμείς. Μόνο εμείς. Όπου να είναι θα έχουμε γεννητούρια. Μπράβο, κορίτσι μου. Σήμερα στις 5:04 τα ξημερώματα ο Αρχιεπίσκοπος εκοιμήθη. Γιατί, Παναγιά μου? Γιατί με δοκιμάσεις έτσι? Αλλά ας πω για το Ήλιος με δόντια, που ήταν και το τρίτο έργο μετά από τη δεξιά τσέπη του Ράσου, το Ανάμεσα στην Τενεκέ, το οποίο είναι ένας ήρωας επινοημένος που ζει από το 1912 μέχρι το 1944, δηλαδή την περίοδο που γνωρίζω, που γνωρίζω τον Ανάμεσα στην Τενεκέ, και από το 1944 μέχρι το 1946 ζει από το 1946 μέχρι το 1947 δηλαδή την περίοδο που γνωρίζω τον Ανάμεσα στην Τενεκέ, και από το 1947 μέχρι το 1946 ζει από το 1946 μέχρι το 1947 δηλαδή την περίοδο που γνωρίζω τον Ανάμεσα στην Τενεκέ.
ιστορικά μέσα από τις μελέτες, και είναι βασισμένο το βιβλίο πάνω σε ένα ιστορικό γεγονός, στο βομβαρδισμό του πλοίου Βίριν στο λιμάνι της Χίου το 1944, που έγινε από τους συμμάχους χωρίς να αιτιολογηθεί ποτέ γιατί έγινε αυτό. Οπότε αποφάσισα να φτιάξω έναν ήρωα που θα αναλάβει την ευθύνη αυτού του βομβαρδισμού ουσιαστικά. Και έχουμε έναν ήρωα, τον Κωνσταντή, ο οποίος είναι έτσι λίγο διαφορετικός στο περιθώριο της κοινωνίας, ο οποίος λέει τη ζωή του, την ιστορία της ζωής του και του μικρού κοσμού του, παράλληλα με την ιστορία της Χίου και τη γενικότερη ιστορία εκείνης της εποχής. Είμαι της άποψης και της γνώμης, μετά από όλα αυτά που έχω ας πούμε πειραματιστεί πάνω σε αυτά, ότι εκεί που η επίσημη ιστορία σταματά γιατί δεν έχει τεκμήρια, έρχεται η λογοτεχνία και ανοίγει άλλου είδους πόρτες. Όταν δηλαδή προσεγγίσεις λογοτεχνικά μια ιστορική εποχή και κάποια ιστορικά πρόσωπα, με την ενσυναίσθηση τη συγγραφική, μπορείς να καταλάβεις για ποιο λόγο έγιναν κάποια γεγονότα που η ιστορία τα έχει ως ανεξήγητα και αναιτιολόγητα. Δίνω δηλαδή μια διάσταση ιστορικής τεκμηρίωσης μέσα από τη λογοτεχνία. Κάποια στιγμή, όταν ήμουν 36 νομίζω, 40, σχεδόν κοντά στα 40, είχα γράψει κάποια βιβλία, τα πρώτα 4 ίσως, 3-4. Μου δημιουργήθηκε πάλι μέσα από φυσικές διαδικασίες και από ενστικτωδώς, μου δημιουργήθηκε η επιθυμία, η ανάγκη μάλλον, να στραφώ στα βασικά και στα πρωταρχικά της ζωής. Και έφυγα από τις πόλεις, γιατί και στοιχείο που έμενα στην πόλη, είχα μια αστικού τύπου ζωή, και από την Αθήνα έφυγα και ήρθα εδώ στη Βολισσό και βρήκα αυτό το μικρό κτήμα, γιατί ήθελα να γίνω ένας παραγωγός της τροφής μου και διαχειριστής των φυσικών πόρων, δηλαδή του νερού, των σπόρων, της γης, να δω, να μάθω πώς είναι να καλλιεργείς τη γη και πώς είναι να μπορείς να ζεις σαν άνθρωπος που όπως παλιά οι άνθρωποι με ρημνούσαν και διαχειρίζονταν με σκέψη και με φιδό τους φυσικούς πόρους γύρω τους, δηλαδή τα ξύλα που θα κάψεις για να ζεσταθείς, τα προϊόντα που θα παράξεις, πώς θα τα συντηρήσεις για να τα έχεις και να μπορείς να περάσεις το χειμώνα σου, να βρω μεθόδους καλλιέργειας και ζωής καινούργιες. Θεώρησα ότι αυτό είναι πρωταρχικό και βασικό για μένα. Και έτσι ήρθα στη Βολισσό το 2010. Έκτοτε πειραματίστηκα σε πάρα πολλά πεδία, στην καλλιέργεια. Από την παραδοσιακή καλλιέργεια ξεκίνησα, μεταπήρησα στη φυσική καλλιέργεια, στις μεθόδους του Φουκουόκα, και στο τέλος, εδώ και 5 χρόνια, έχω βρει ένα δικό μου μέσο όρο, που είναι συνδυασμός παραδοσιακής, εμπαξεβανικής, κυπουρικής και φυσικής καλλιέργειας, που αυτό είναι αποδοτικό και για μένα είναι αποδοτικό, μου δίνει αυτά που χρειάζομαι, και με την ενέργεια όσο γίνεται εξοικονόμηση ενέργειας και σωματικής δικής μου ενέργειας, αλλά και ενέργειας φυσικών πόρων, ιδίως του νερού, που χρόνο με το χρόνο βλέπουμε ότι δυστυχώς είναι και πιο λίγο, και αυτό συμβαίνει και λόγω της αλλαγής
του κλίματος και της ανομβρίας που έχει φανεί, αλλά και κυρίως λόγω της ανάπτυξης της λεγόμενης με τις γεωτρήσεις και τις αντλήσεις, υπεραντλήσεις του υδροφόρου οριζόντα για τουριστικούς κυρίως λόγους, για οικιστικούς λόγους. Τώρα υπάρχουν και άλλοι κίνδυνοι, βέβαια, σιγά σιγά, χρόνο με το χρόνο, η ανθρωπότητα απομυζεί, ας πούμε, το οικοσύστημα για να αναπτυχθεί. Φτάσαμε σε ένα σημείο να κινδυνεύουμε και από εξορίξεις εδώ, που αυτό δεν το φανταζόμασταν ποτέ. Είχε συμβεί το 1950 και είχε αποδειχθεί κατάρα, ας πούμε, για τον τόπο, και σιγά σιγά φτάσαμε τώρα να ξανασυζητιέται κάτι τέτοιο. Εντάξει, αυτό όμως με την κοινωνική αντίδραση που προέκυψε, είμαι σχεδόν βέβαιος ότι θα το αποφύγουμε, αλλά ακόμα δεν έχει αποφευθεί, δεν έχει σιγουρευτεί αυτό με το αντιμόνιο, ας πούμε, της εξόρυξης αντιμονίου. Γενικότερα η γη και η καλλιέργεια γιώνει, σου δημιουργεί ρίζες, σου δημιουργεί μια επαφή καθημερινή με τον κύκλο της ζωής, με το θάνατο και τη ζωή. Η ετήσια και η ημερήσια, ο ετήσιος και ο ημερήσιος κύκλος της καλλιέργειας και της φύσης και της ημέρας και του χρόνου και της ζωής σε κάνουν να νιώθεις αλλιώς, και εμένα προσωπικά δεν μπορώ πια να πω ότι στη ζωή μου θα μπορούσα να πάω να ζήσω σε ένα μέρος που δεν θα έχω γη να καλλιεργήσω, δεν θα έχω φυτά, δεν θα έχω δέντρα, δεν θα έχω ζώα. Είναι συνυφασμένα πια με το είναι μου αυτά, και ήταν μια πολύ σοφή κίνηση τότε που έκανα να έρθω και να μείνω κοντά στη γη. Δεν το μετάνιωσα ποτέ. Που έρχεται, αυτό που σκέπτομαι είναι ότι προσωπικά θα ήθελα να υπάρχει μια πιο αρμονική σχέση του ανθρώπου με τη φύση, και να μην βρεθώ ο μόνος μου φόβος είναι να μην βρεθώ σε θέση να αναγκαστώ να φύγω από εδώ, και να αναγκαστώ να φύγω επειδή δεν θα μπορεί αυτή η γη και αυτό το πηγάδι και αυτό το υδροφόρος ορίζοντας να ποτίσουν πια τα δέντρα, να με βοηθήσουν να φυτέψω τους